Ελληνικά Κυπριακέ λαέ, γνώριμη είναι η φωνή που ακούεις. Γνωρίζεις ποιος σου ομιλεί. Είμαι ο Μακάριος. Είμαι εκείνος που εσύ εξέλεξες να είναι ηγέτης σου. Δεν είμαι νεκρός. Είμαι ζωντανός. Και είμαι μαζί σου. Συναγωνιστής και σημεοφόρος εις τον κοινόν αγώνα. Το πραξικόπημα της Χούντας απέτυχε. Εγώ ήμουνα ο στόχος της. Και εγώ εφόσον ζω, η Χούντα εις την Κύπρο δεν θα περάσει. Η Χούντα απεφάσισε να καταστρέψει την Κύπρο, να την διχοτομήσει, αλλά δεν θα το κατορθώσει. Πρόβαλε παντιοτρόπος αντίσταση στην Χούντα. Μην φοβηθείς, ενταχθείτε όλοι εις τας νομίμους δυνάμεις του κράτους. Η Χούντα δεν πρέπει να περάσει και δεν θα περάσει. Ζήτω ο ελληνικός κυπριακός λαός. Ζήτω η ελευθερία. Νυν υπερπάντων ο αγών. Ανακοινούνται ότι την πρωία της σήμερα τουρκικά αεροσκάφη άνευ προειδοποιήσεως οι Βούλος και Ανάντρος προσέβαλαν το σταθμό Ραντάρ, εποφάρτησαν το στρατόπεδο της Ελβίκ και έριψαν εντός του τουρκοκυπριακού φύλακος Λευκοσίας Αγέντας μικράν δύναμη αλεξιπτοδιστών. Ελληνικές κυπριακές δυνάμεις αντιμετωπίζουν με τα γενναιότητος και πρωτοφανούς ενθουσιασμού την απρόβλητον επίθεση του τουρκικού σοβινισμού. Έλα. Έχω αργήσει του σκοτωμού. Πετάω σε 3 ώρες. Όχι, Λάρνακα. Αλλά πρέπει να περάσω από τη μάνα μου. Την Κατερίνα θα τη συναντήσω στο αεροδρόμιο. Έγινε, τα λέμε.
Άργησες. Το ξέρω, μαμά. Με ένα φιλί και τρέχω γιατί θα χάσω την πτήση μου. Τα πράγματα που σου ζήτησα, τα πήρες? Ναι, στον πάκο της κουζίνας είναι. Μικρόφωνα, μπαταρίες, ψήρες. Πήρα ό,τι καλύτερο υπήρχε για να έχεις άψογο ήχο. Τέλεια. Πώς θα μείνεις στην Κύπρο αυτή τη φορά? Οπωσδήποτε 3 μήνες. Μπορεί και λιγότερο, γιατί έχω κάνει την έρευνα ήδη. Τέλος πάντων, όσο κρατήσουν τα γυρίσματα για το ντοκιμαντέρ. Είσαι χαρούμενος? Πολύ. Έφυγα, μάνα. Τα χάπια σου, τα εισπνεώμενα για το άστημα. Τα έχω μαζί μου, μην ανησυχείς. Καλό ταξίδι. Να προσέχεις. Και εσύ. Εκλεγείς. Τι σκέφτεσαι πάλι? Σαν σήμερα στη Γέρτσα. Δεν ξεχνιέται του Ανδρέα. Θα έχει γενέθλια. Να τα γιορτάζαμε παρέα. Ολόκληρος άντρας στα σπιτιά. Μαζί. Θα είχαμε μεγαλώσει μαζί. Σαν φίλοι θα ήμασταν. Από την πρώτη στιγμή που τον γέννησα και τον κράτησα στο νοσοκομείο στην αγκαλιά μου, πήγε το βλέμμα μου σε αυτό το σημαδάκι που έχει στο χέρι του, εδώ, ψηλά. Που το έχει κλεινίσει από σένα. Ίδιο. Τον λάτρεψα. Τον λάτρεψα ακόμα πιο πολύ. Ευτυχισμένη. Αθώοι! Αθώοι! Χριστίνα! Παναγία μου! Παναγία μου! Χριστίνα μου! Χριστίνα! Χριστίνα μου, τι έπαθες! Παναγία μου, μίλα μου! Χριστίνα! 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 Το μωρό μου! Το μωρό μου! Πού είναι το μωρό μου! Χριστίνα μου, δεν μπορώ να σε βλέπω να κλαις. Μου ραγίζει την καρδιά. Άσε με, θα μου περάσει. Θα μου περάσει, πήγαινε, έχεις οδοντογιατρό. Θα μου περάσει, πήγαινε. Δεν θα πεις. Σε ψάχνει ο πατέρας σου, ρε αγάπη μου. Σε παίρνει τηλέφωνο, λέει και δεν απαντάς. Το είχα ξεχάσει στα θόρυβο. Το μεσημέρι θα πάμε μαζί τους. Εννοείται. Η μαμά μου πάλι χάλια θα είναι. Κάθε χρόνο μια από τα ίδια.
50 χρόνια πέρασαν. Κάποτε πρέπει να του πάρει απόφαση. Η μητέρα σου πάει και χειροτερεύει. Δεν είμαστε γονείς. Δεν μπορούμε να ξέρουμε. Όλα έχουν μείνει πίσω. Τι κάνατε μέχρι τώρα, ρε Κλεάνθη? Μετέφερα τις οτροπές στην αποθήκη, δεν κάθομαι. Ναι, αλλά αύριο έχουμε τη γιορτή του πορτοκαλιού και θέλω όλα να είναι στην εντέλεια. Θα είναι, αγάπη μου. Τι τα λες, αφού τα ξέρει. Εσύ τώρα τι παίρνεις στο μέρος σου? Παππού, τι γίνεται? Καλημέρα. Καλημέρα. Θα φύγουμε να πάμε στη μάνα σου. Δεν θέλω να μείνει η κόρη μου τέτοια μέρα μόνη της. Θα πάμε, απλά αύριο έχουμε τη γιορτή και πέσαν όλες οι δουλειές μαζεμένες. Η Δάφνη, Πρέπει να είναι στη σχολή της. νόμιζα πως κάποια στιγμή θα αλλάξει πλεύση. Μα είναι σπουδές αυτές. Θα γίνει εγκληματολόγος. Και μετά τι, πού θα δουλέψει, μου λες? Μην γκρινιάζεις, βρε. Ο Παύλος. Θα έρθει από εδώ για να πάμε όλοι μαζί στη μαμά. Α. Να σου πω. Θέλεις να δοκιμάσεις το καινούργιο τυρί που βγάλαμε σήμερα? Άντε φάμε. Στέλιο, μιλάς με τον τοπογράφο και ξεκινάει το στήσιμο του κάναβου. Προσέχεις τις συντεταγμένες και προχωράς. Θα είμαι και εγώ παρόν. Για τις λεπτομέρειες στείλουμε 2x2 για όλους τους λόγους που ξέρεις. Ξεκινήστε όμως, γιατί από μεθαύριο δίνει βροχές. Δεν θα προλάβουμε να το στεγάσουμε. Εντάξει, Παύλο. Είσαι ευχαριστημένος? Ενθουσιασμένος. Τι γίνεται, παππού? Τι να γίνει, παιδί μου? Έλα, όλα καλά είναι. Σε περιμέναμε για να φύγουμε. Η μαμά διαλυμένη. Με τα δίκαια της. Μαύρη επέτειο σήμερα για την οικογένεια μας, παιδί μου. Πώς πάει η ανασκαφή? Προχωράει με γρήγορους ρυθμούς. Σήμερα στείλουμε νέο κάναβο σε καινούργια θέση και είμαι ενθουσιασμένος. Έχουμε μεγάλες προσδοκίες. Βρήκαμε 2 ψευδότυπους και έχουμε ενδείξεις. Μπράβο. Είσαι χαρούμενος? Ναι, πάρα πολύ. 3 χρόνια περίμενα να κάνω αυτό το ντοκιμαντέρ. Και όταν μου είπαν ότι εγκρίθηκε, δεν το πίστευα. Δηλαδή, ακόμα δεν το πιστεύω. Αργήσαμε, Βέβαια, αργήσατε. Καθίστε να φάμε. Εσάς περιμέναμε, πεινάμε. Πλένουμε χέρια και ερχόμαστε. Ελένη, τι κάνεις? Πολύ καιρό έχω να σε δω. Όλα καλά. Πάω να πληθώ κι εγώ. Ξεκινάμε και θα έρθω και τα κορίτσια. Θα σε σερβίρω εγώ. Ευχαριστώ, κόρη μου. Πόσο καιρό έχει να μπει η γυναίκα εδώ μέσα να καθαρίσει? Περίπου ένα εξάμηνο, την τελευταία φορά που ήρθα. Την πήρα τηλέφωνο από χθες, αλλά δεν μπορούσε να έρθει σήμερα. Έχει κλειδιά. Θα τις αφήσω έξω κάτω τη γλάστρα. Αλλά δεν μας στέλνει στα πόδια της, οπότε είσαι κουρασμένη. Καθόλου. Τι θα έλεγες λοιπόν, να κάνουμε ένα μπανάκι, να βγούμε να κάνουμε κάποιο on και μετά να πάμε για φαγητό. Καλό. Πώς πάει η ανασκαφή? Έμαθα ότι έχουν βρει κάποια καινούργια οικιστικά κατάλοιπα. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι το πιο σημαντικό. Γιατί σήμερα ξεκινήσαμε προεργασία σε ένα άλλο σημείο από το οποίο περιμένουμε πολλά. Ο βασιλικός τάφος που ανακάλυψες εσύ, αγόρι μου, μας κάνει να ονειρευόμαστε ότι κάποτε η αρχαία πολιτιστά μας θα μας αποκαλύψει τα μυστικά της. Μας κάνεις πάρα πολύ περήφανο. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Συγγνώμη. Ναι. Βγήκαν οι εξετάσεις σου. Έχω τα αποτελέσματα. Είμαι σε οικογενειακό τραπέζι. Να περάσω πιο μετά, όταν μπορέσω. Έγινε. Τι λέγαμε? Δεν λέγαμε.
Τώρα θα πούμε. Τότε πες εσύ, αγάπη μου. Άσε το Μαριάννα τώρα. Όχι, γιατί ήθελα ειδικά σήμερα να ακουστεί ένα καλό νέο. Ο Θοδωρής και εγώ αποφασίσαμε να βάλουμε μπρος για παιδί. Επιτέλους, αυτά είναι νέα. Ετοιμάζουμε για θεία δηλαδή. Λοιπόν, εγώ το βαφτίζω, το ξεκαθαρίζω από τώρα. Προσέξτε, μην τάξετε δυσέγκορο. Γεια σου, Θοδωρή. Γεια σου, μπα. Γεια σου, αγαπητή. Γεια σας, στέλνουμε αύριο. Στο καλό, στο καλό. Εμείς πάμε λίγο μέσα στο Μάξ. Ναι, πάμε. Θέλω να πάω στο σπίτι μας. Στην Αμόχωστο. Τι χειρότερο. Τόσα χρόνια δεν πάτησες. Σήμερα ξαφνικά νιώθω έντονη την επιθυμία να πάω. Πώς να είναι. Λες να πως τα αφήσαμε. Αν είσαι έτοιμη να πας, το θέλω κι εγώ πολύ. Θα έρθω μαζί σας. Ναι. Γεια. Γεια σου, Παύλο. Κάτσε. Ακούω. Κοίτα να δεις. Χωρίς μισόλογα, σε παρακαλώ. Είναι αυτό που φοβόμουν. Αλλά θα το παλέψουμε. Κάθε ασθενής είναι μια διαφορετική περίπτωση. Και ανάλογα... Προσδόκιμο ζωής έχω. Τα έχουμε πει αυτά. Λίγο. Αλλά... Άστο, Νάντια. Δεν έχει αλλά. Λυπάμαι τόσο πολύ. Θέλω να αλλάξουμε το όριο της κάρτας μου. Τι ποσό? Απεριόριστο. Καλώς το. Ξεκινήσατε σήμερα, έτσι? Ναι, όμως δεν σε ήθελα γι' αυτό. Τι έγινε? Πες μου. Παρετούμε. Τι? Δεν μιλάς σοβαρά. Ξέρεις ότι σε αυτή την ανασκαφή έδωσα τη ζωή μου. Και να την εγκαταλείπω τώρα, ειδικά σε αυτή τη φάση, σημαίνει ότι είναι σοβαρός ο λόγος σου. Γιατί, τι έγινε? Οι συνθήκες είναι πιο καλές από ποτέ, οι χρηματοδοτήσεις εγκρίθηκαν. Είσαι η ψυχή αυτής της ανασκαφής. Πώς μπορείς να μου λες τώρα ότι την εγκαταλείπεις? Γιατί? Είναι προσωπικοί οι λόγοι. Και θέλω να το σεβαστείς. Θα συνεννοηθώ με τους βοηθούς μου προκειμένου να παραδοθούν οι μελέτες της πρώτης φάσης. Υπάρχουν πολύ σημαντικοί αρχαιολόγοι που μπορούν να αναλάβουν από εδώ και πέρα. Ουδής αναντικατάστατος. Παύλο, σε παρακαλώ. Ξανασκέψου το. Θα σου δώσω όσο χρόνο θέλεις. Δεν μπορείς να μου δώσεις χρόνο, Τασούλα. Μακάρι να μπορούσες. Γεια σου.
Φαμαγκούστα. Αμόχωστος. Σημαίνει κρυμμένη στην άμμο. Ο τόπος που κάποτε ήταν γνωστός για τις αμμώδεις παραλίες του, παραμένει για σχεδόν μισό αιώνα μια πόλη φάντασμα, χωρίς κατοίκους. Έχοντας για μεγάλο χρονικό διάστημα ερευνήσει το θέμα, είμαστε τώρα εδώ, στην Κύπρο, για να εξερευνήσουμε την ιστορία της πόλης και των ανθρώπων της. Πήγαινε γρήγορα στην πλατεία. Περνώ λεωφορεία. Πες μέσα και πήγαινε στη Λευκοσία. Τα πρώτα κοσμήματα, τι καλό μπορώ να σώσω και θα έρθω να σε. Γεια σου, Λογκάτη, τι κάνεις? Σου έχω μια μεγάλη έκπληξη. Θέλεις να κάνουμε ένα μεγάλο ταξίδι δυο μας και να σου γνωρίσω την Κύπρο από άκρη σ' άκρη και μετά να πάμε και στην Ελλάδα? Το σχολείο μου. Αυτό μη σε νοιάζει, θα το κανονίσω εγώ. Αλλά σου έχω και δεύτερη έκπληξη. Αγόρασα ένα τροχόσπιτο. Με αυτό θα ταξιδεύουμε και θα μένουμε και μέσα. Καλό! Σούπερ, είσαι τέλεια του μπαμπάς. Έτσι, Πάμε. Αυτό που είπες τώρα, θέλω να το θυμάσαι, εντάξει? Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να φάμε, γιατί έχει ρεπόινατα σήμερα και έχω και δουλειές. Θα μείνεις με τη γιαγιά και τον παππού. Και το μεγάλο παππού. Ακριβώς. Φύγαμε. Πόθεν είναι η μάμα σου? Εσύ πώς ευρέθηκες στην Αγγλία? Εκεί με γέννησε. Όμως σήμερα θα μιλήσουμε για εσάς, οκ? Όπως θέλεις, γέ μου. Εντάξει. Έτοιμη, Κατερίνα? Ναι, έτοιμη, γράφει. Αν μπορώ να ρωτήσω, κυρία Μάντολες, πόσο χρονών είστε? Είμαι 27 χρονών. Είμαι ακριβώς όσο ήμουνα εκείνη την ημέρα. Από τότε σταμάτησα να μεγαλώνω. Γιατί περιμένω τη μέρα που θα γυρίσω πάλι πίσω στο σπίτι μου, ελεύθερη. Θα ανέβω εκεί, στον τόπο όπου χάθηκαν τόσοι άνθρωποι και θα ανάψω ένα καντήλι για τις ψυχές τους. Άμα γυρίσω πάλι πίσω στο σπίτι μου, τότε θα αρχίσω να ζω και να μεγαλώνω πάλι.
Πού είναι το παιδί? Δεν με συγχωρείς το παιδί. Ναι, θέλω να μιλήσουμε. Άνοιξέ μου, σε παρακαλώ, Ιφηγένεια. Είναι σοβαρό, θέλω να μιλήσουμε. Συμβαίνει κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Άνοιξέ μου. Πέρασε. Τι έγινε? Πρέπει να τα βρούμε. Να τα βρούμε. Ναι. Μου έχει στερήσει το παιδί μου 2 χρόνια. Έχει πάρει την επιμέλεια και τώρα ξαφνικά θέλει να τα βρούμε. Ιφηγένεια, σε παρακαλώ, μην γυρνάς στα παλιά. Δεν έχει κανένα νόημα. Δεν έχει. Το παιδί θα το πάρεις πίσω. Τι? Γι' αυτό θέλω να μιλήσουμε. Τα πας πολύ καλά τώρα. Είσαι καλά και πρέπει να συνεχίσεις να είσαι καλά, γιατί ο μικρός δεν πρέπει να χάσει και τη μητέρα του. Τι τρελά είναι αυτό που λες? Ιφηγένεια, φεύγω. Τι εννοείς φεύγεις? Αυτό που κατάλαβες. Άγριοι άνθρωποι και ήταν πολύ αρματωμένοι. Ό,τι κρατάγαμε στα χέρια μας τα αρπάζα και μας τον πήχναν μέσα στα μούτρα. Τσαλαπατούσαν τα μπιμπερά του μωρών, τα ρουχάκια τους, το ψωμί, γίνα κάτω τα νερά, τα γάλατα. Θηρία, μανιασμένη. Μας διατάξανε να κάνουμε μια γραμμή και να ανέβουμε το βουνό. Εγώ κρατούσα την Ειρηνούλα στην αγκαλιά μου, το μωρό τρομοκρατημένο, δεν έκλαιγε, μόνο έλεγε «Μάμα μου, μάμα μου». Ο Αντρίκος με το γιο μας, το μωρό ήταν κολλημένο πάνω του και τα χεράκια του τυλιγμένα στο λαιμό του παπά του. Φτάσαμε σε έναν ελαιόνα. Διατάξαν μας να κάτσουμε γύρω από την κουφάρα μιας μεγάλης ελιάς. Εστήσανε τα τρυπόδια και αρχίσανε να πυροβολούν στον αέρα. Μας κάναν πόλεμο νεύρου. Οι γυναίκες γονατίσαμε, κοιτάγαμε κατά το βουνό προς το ξοκλήσι του Αρχάγγελου Μιχαήλ και προσευχόμασταν να μας βοηθήσει. Και στρατιώτες να πυροβολούν. Είδαμε ένα στρατιώτη Τούρκο. Έμπηκε μέσα στην κουφάλα της ελιάς και μας έκανε νοήματα με τα χέρια του. Κρυφά να μην τον δουν οι άλλοι Τούρκοι. Έδειχνε μια εμάς, μια τους Τούρκους στρατιώτες, έκανε μας. Λαλή μου, άντρας μου, δείχνει μας να πέσουμε χαμένα, να κάνουμε τους πεθαμένους να αρχίσουν να πυροβολούν. Μας διατάξανε να κάνουμε πάλι γραμμή και μας σπρώχνανε και μας χτυπούσανε και μας κλωτσάγανε και αγριοφωνάζανε και τα αεροπλάνα από πάνω μας και μετά πίσω σπρώχναν μας. Τα μωρά κλαίγανε, οι γυναίκες στηρίζανε. Με έτσι ποδοβολητό. Είχε σηκωθεί μία σκόνη δεν βλέπαμε μπροστά μας. Οι Τούρκοι να πυροβολούν. Είδα το χόρκανο μου τον Κωστή να πέφτει. Πήγε να σηκωστεί, τον πυροβολήσανε πάλι. Αρπάχτηκε από το κορμό της ελιάς, πήγε να σηκωστεί, τον ξαναπυροβολήσανε 3 φορές. Ελίγησαν τα πόδια μου. Πρώτη φορά έβλεπα άνθρωπο να σκοτώνεται.
Στο πρόσωπο. Τι θυμήθηκες πάλι? Ήμουν τραυματισμένη στο νοσοκομείο όταν έμαθες ότι εξαφανίστηκε το μωρό μας. Και ήρθες και με βρήκες. Με υποσχέθηκες ότι θα το βρούμε. Σώπα, γλυκιά μου. Ποιος? Ποιος μπορεί να τον πήρε? Μας πάρουν όλα από την Κύπρο με τη χαρτιά! Με τη χαρτιά! Λες να ζει στην Τουρκία? Αν ζήνε, το πιο πιθανό είναι να είναι στην Τουρκία. 50 χρόνια τώρα όλο για τα ίδια και τα ίδια να ρωτιόμαστε. Κρατούσα την κόρη μου σφιχτά στον κόρφο μου. Σκοτεινιάσα, λιποθύμησα. Ένιωθα να με χτυπάνε, να με κλωτσάνε, να με τραβάνε, να σηκωστώ. Έπιανα το πόδι μου, δαμέ, και το τσιμπούσα και έλεγα είμαι ζωντανή, είμαι ζωντανή. Ήμουν ζωντανή. Άνοιξα τα μάτια μου, πήρα μες στη χούφτα μου το κεφαλάκι της κόρης μου και φωνάζα μάμα μου, μάμα μου. Ήταν ζωντανό. Έτσι που το έσφιγγα στο στήθος μου, νόμιζα το είχα πνίξει το μωρό μου. Σηκώστηκα πάνω και άρχισα να φωνάζω τον άντρα μου. Και οι άλλες γυναίκες τις φωνάζαμε με το όνομά τους. Και τον είδα. Και το Γιαννάκι μου γκαντζωμένο που το σβέρκο του όλο γέματο το μωρό. Ούλιαξα. Τον άντρα μου, το μωρό μου. Μ' άφηνα να κοντέψω. 3 φορές όρμηξα να πάω κοντά του, δεν με αφήκαν. Μας αφήκαν να αγγίξουμε τους άντρες μας. Φώναζα το μωρό μου, αφήστε με να πάρω το μωρό μου. Και πάλι εκείνος ο καλός ο στρατιώτης, ο Τούρκος που μας έκανε νοήματα μέσα από την κουφάλα, όρμηξε, άρπαξε το Γιαννάκι και μου τον πέταξε. Το μωρό έπεσε μέσα στα θάμνα, στα αγκάθια, έτρεξα αλαφιασμένη, το άρπαξα το μωρό μου, ολογέματο, έκλαιγε. Ο Γιαννάκης μου δεν μιλούσε, ακόμα. Τα πρώτα λόγια που είπε το μωρό μου ήταν «Παπά μπαμπάμ, παπά μπαμπάμ». Είχε σκάσει στο κλάμα από τον πόνο και τον τρόμο και έδειχνε μου την πιπίλα του. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τα ματάκια του μωρού μου. Τι τρόμο είχαν. Εβάσουν τα έτσι και τα δυο μες στα αγκάλια μου. Και βλέπα τον άντρα μου. Και λέω, είναι ζωντανός. Είναι ζωντανός και κάνει τον πεθαμένο. Και γύρω του άλλοι άντρες πεσμένοι, μπρούμητοι, ανάσκελοι. Ασάλευτοι. Ανάμεσά τους ήταν και ο πατέρας σας? Πολύ λίγοι κατάφεραν να γλιτώσουν.
Εγώ σε αγαπούσα και θα σε αγαπάω. Δεν γίνεται να φύγεις, όχι, θα είμαι δίπλα σου, μαζί σου. Δεν μπορώ να σου το κάνω αυτό. Δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Γιατί? Γιατί δεν θέλω να σε πληγώσω. Σε παρακαλώ. Σε αγαπάω, Ιφηγενιά. Σε αγαπάω πολύ για να σε πληγώσω. Σε παρακαλώ. Η κατάστασή μου στην πορεία θα σε τσακίσει, δεν θα είναι εύκολο. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Δεν μπορώ να φερθώ εγωιστικά. Συγγνώμη. Όχι. Συγγνώμη για όλα. Έκανες αυτό που έπρεπε για το παιδί. Για το παιδί μας και κατά βάθος το ήξερα κι εγώ αυτό. Μπορεί να μην μιλούσαμε, μπορεί να λέγαμε μόνο τα απαραίτητα. Αλλά εγώ δεν έπαψα στιγμή να σε αγαπάω. Ούτε εγώ. Θα είμαι δίπλα σου. Θα το παλέψουμε. Δεν υπάρχει ελπίδα. Εμείναμε μόνο γυναίκες και παιδιά. Οι Τούρκοι άρχισαν να μας χτυπάνε, να μας τραβάνε τα χρυσαφικά μας, να ξεκολλάνε τους σταυρούς μας, τα ρολόγια μας, τρέχαν τις κορούδες από πίσω. Και τότε φάνηκε πάλι εκείνος ο καλός ο στρατιώτης της Κουφάλας. Όρμηξε πάνω τους με το όπλο, τους κοπάλαγε, τους έσπροχνε τους και μας έκανε νόημα να φύγουμε. Κι είπα μέσα μου, ο Θεός μας έστειλε τον Αρχάγγελο Μιχαήλ για να μας σώσει. Πώς μπορέσατε να διαχειριστείτε τον πόνο? Η πίστη μου. Η πίστη μου στο Θεό. Ο Θεός μου έδωσε δύναμη και έκανα τον πόνο μου αγώνα. Πάντα είχα το Θεό δίπλα μου. Να μου διά κουράγιο να αγωνιστώ για τον τόπο μου. Να γυρίσουμε πίσω στα σπίτια μας. Να ελευθερώσουμε την Κύπρο μας. Το ζήτημα των αγνοωμένων να μην ξεχαστεί. Πέρασαν κι άλλοι πολλά βάσανα. Ιστορίες πολλές, πόνος πολύς. Όσο ζω, θα αγωνίζομαι για τον τόπο μου. Δεν θα σταματήσω να βοηθάω τους ανθρώπους. Η καρδιά μου είναι μαύρη, γε μου, που είμαστε μακριά από τους τόπους μας. Για όλο τούτο το κακό που μας έκαναν. Καλώς τη... Μαξ, ήρθες κι εσύ, αγόρινα. Ήρθες κι εσύ. Αυτό το ξέρεις. Δεν μπορεί μακριά μου. Για φέρει το ρεϊνόπνευμα, μπαμπάκι και ένα τσιρότο. Τι είπατε? Έξω που έχει ένα καφί, δεν το είδα και σκέφτηκα. Πήγαινε μέσα στα τσίπου και έρχομαι. Έλα, Μαξούλη. Να σου πω, τι γίνεται, τι νέα, ο Μαξ? Με λατρεύει και τον λατρεύω. Η κοπέλα σου? Έχει πάει για μια πρώτη συνέντευξη από κάτι κυρίες που είχαν αγνοούμενους. Τι είπες ότι θα ερχόμουν? Ναι. Α, και? Δεν έχει πρόβλημα. Σκατά έγινα. Ξέρει. Και βέβαια ξέρει, έχω μιλήσει για σένα. Εσύ με την Κατερίνα είμαστε χαλαρά, πολύ. Σε έκλεψα λιγάκι τότε. Α, πάλι καλά. Βέβαια το λιγάκι που λες
Σουζή, το λιγάκι δεν με... Εντάξει, λίγο με προσβάλλει, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ρε βλάκα. Δεν μου λες, τι είναι εσύ, μόνη? Όχι. Είμαι με κάποιον εδώ και 2 χρόνια. Α, 2 χρόνια στα καπάκια που το λήξαμε δηλαδή. Πολύ με έκλαψες. Και, καλά. Παντρεμένος. Ζωρία. Όχι. Λέει πως θα χωρίσει. Μ' αγαπάει. Α, μακάρι. Λοιπόν, περίμενε με, πάω να αλλάξω λιγάκι και έρχομαι. Πορτοκαλιά του παροσούτου καθαρού αέρα. Πορτοκαλιά του παροσούτου καθαρού αέρα. Η σκέψη μου κι αν ευχέται κοντά σου κάθε μέρα. Η σκέψη μου κι αν ευχέται κοντά σου κάθε μέρα. Ωραία, οκ. Οκ. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, βρισκόμαστε στη φάρμα της οικογένειας Σέκερη, όπου για ακόμα μια χρονιά διεξάγεται η γιορτή του πορτοκαλιού. Ξυπνάνε μέσα μας μνήμες χαράς, μνήμες συγκινητικές. Η γιορτή του πορτοκαλιού ήταν το πιο φημισμένο πανηγύρι χαράς για μικρούς και μεγάλους που διεξάγονταν κάθε χρόνο στην πόλη της Αμμοχώστου. Η Αμμόχωστος ήταν γνωστή για τα πορτοκάλια της, γιατί γύρω από την πόλη υπήρχαν ένα σωρό περιβόλια πλούσια σε εσπεριδοειδή. Γι' αυτό άλλωστε είναι και γνωστή ως η πόλη του πορτοκαλιού. Κάτι. Έτσι. Κάτι. Είσαι καλά. Να σου ζητήσω η Κατερίνα ή η Ελένη. Χάρηκα. Εγώ. Λοιπόν, Κατερίνα, μπορείς να πας να τραβήξεις κάποια πλάνα από όποιο σημείο σε ενδιαφέρει και θα έρθω και μετά να κάνουμε κάποια on σε διάφορα άλλα σημεία. Οκ. Κορυμιλιά, να κάνεις καηρέτη. Θέλω λαούτα και φτουλιά, γάμου και ζιαφέτη. Να με ναρκείς, να με ναρκώ και να αναγυρώ το χοροπό. Εν και σηκώνει υπομονή, να παντρευτούμε και κάνει. Να σε συστήσω το φίλο μου, τον Μάικλ. Δημοσιογράφος από μάνα Ελλαδίτισσα και πατέρα Κύπριο, γεννημένος στο Λονδίνο. Ο Μάικλ Κούρτης, κυρία Χριστίνα Σέκερη. Καλώς ορίσατε στη φάρμα μας, κύριε Κούρτη. Ευχαριστώ πολύ. Ο σύζυγός της Ανδρέα Σέκερης, δικηγόρος. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Και ο παππούς μας Παύλος Αθανασίου. Γεια σας. Χάρηκα. Πρέπει πρώτα απ' όλα να σας δώσω πολλά συγχαρητήρια για τη γιορτή του πορτοκαλιού. Είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Ευχαριστούμε πολύ. Κάνω ένα ντοκιμαντέρ για τα 50 χρόνια της εισβολής στην Κύπρο. Και Πριν από 1 μήνα με είχε προσεγγίσει η συνεργάτηδά σας τηλεφωνικά. Ξέρω. Και γιατί ξέρω ότι χάσατε ένα παιδί τότε, Είστε συμπαθείς, κύριε Κούρτη, αλλά δεν θα μιλήσω ποτέ στην τηλεόραση γι' αυτό. Δηλαδή είσαστε αμετάπιστοι. Προς το παρόν. Αν αλλάξω γνώμη θα σας πάρω τηλέφωνο. Ναι, να σας δώσω την κάρτα μου, να το τηλέφωνο μου πάνε. Εσείς? Όχι. Δεν θα ήθελα να μιλήσω για αυτό. Σας παρακαλώ, κύριε. Αφήστε μας τον πόνο μας. Ναι, βεβαίως. Με συγχωρείτε και συγγνώμη για τον χρόνο. Χάρηκα. Γεια σας. Γεια σας. Γιατί του άφησες ελπίδες, Χριστίνα μου? Έλατε. Αύριο θα έρθει ο Τεύκος να δει τις 2 εγκυμονούσες αγελάδες γυρίζει από το Λονδίνο. Ωραία, πες του να ρίξει και μια ματιά στον επίπεδο, ρε Μαριάννα. Είναι λίγο ανήσυχος τις τελευταίες μέρες. Τον έχω ειδοποιήσει. Θα κάνει ένα γενικό έλεγχο, λέει. Λοιπόν, εγώ πρέπει να φύγω γιατί τα ψηρίκια είναι ικανά να ταΐσουν τα ζώα ότι τους καπνίσει. Με αποφεύγεις, ρε μαλάκα. Για το πρωινό σπαγνίδηση. Βράδυ στις 10 σε περιμένω εκεί που συναντιόμαστε. Μην διανοηθείς να μην έρθεις. Και με τι δικαιολογία θες να φύγω από το σπίτι γάμο το κεράτο μου στη νύχτα? Δεν με νοιάζει. Κόψε το λαιμό σου και βρες δικαιολογία. Και σηκώνει υπομονή,
να παντρευτούμε και κάνει. Ξέρεις που πάμε? Είπες ότι θα πάμε στη θάλασσα και θα παίξουμε μπάλα. Αύριο μπάλα. Σήμερα θα πάμε βόλτα μέχρι την Αμόχωστο, εκεί που είναι το σπίτι της γιαγιάς και του παππού. Εκεί που έγινε η εισβολή το 1974 και χάθηκε ο αδερφός μου. Ο πρώτος γιος του παππού και της γιαγιάς. Εσύ θυμάσαι το σπίτι? Έπαιζες εκεί μικρός? Όχι, αγόρι μου. Εγώ δεν πρόλαβα να γνωρίσω την Αμόχωστο. Άκουγα ιστορίες από το δικό μου τον παππού. Τι ιστορίες? Για τη Φαμακούστα. Την πόλη χωμένη στην άμμο. Πόσο όμορφη ήταν. Γεμάτη ζωντάνια, πλούσια. Που στάθηκε όρθια στα βάθη των αιώνων. Και οι κάτοικοι υποχρεώθηκαν να ξεριζωθούν για να ζήσουν ελεύθεροι. Παράτησαν τα πάντα και πήραν μαζί τους μόνο τις αναμνήσεις τους. Οι χαρούμενες φωνές έσβησαν. Τα κτίρια άδειασαν. Ερήμωσαν. Για χρόνια ολόκληρα οι ξεριζωμένοι πήγαιναν στην πράσινη γραμμή και κοίταγαν από μακριά τη ζωή τους που χάθηκε και έκλαιγαν. Η ολοζώντανη πόλη έγινε ένα άψυχο σκηνικό. Τη σκέπασε η άμμος της εγκατάλειψης. Όμως δεν θα αφήσουμε να χωθεί στην άμμο της λύθης. Γεια. Ήρθα να φάμε κι εγώ μαζί. Γιατί το κάνεις αυτό? Μάξο, γονέα! Τι? Θα φάμε όλοι μαζί παρέα. Είσαστε πάλι φίλοι με τον μπαμπά. Ναι. Είσαι χαρούμενος? Ναι, εσύ, μαμά. Πολύ αγάπη μου. Τι νέα έχεις να μου πεις? Ο μπαμπάς αγοράσει ένα τροχόσπιτο και θα με πάει σε όλη την Κύπρο και στην Ελλάδα. Αλήθεια? Να έρθω κι εγώ μαζί? Να έρθεις. Τρώμε. Ναι, κάτσε, φέρνω πιάτο. Εμένα, άλλη φορά τι θα μου κάνεις εκβιασμό σου? Τι λες, ρε καθήκη? Με δουλεύεις ότι θα χωρίσεις και έχεις βάλει μπροστά με την άλλη να κάνετε παιδί. Δεν σου υποσχέθηκα ποτέ τίποτα. Και όλα αυτά που μου έλεγες, ότι χάρη σε μένα η ζωή σου απόκτησε νόημα και ότι τα καλύτερα για μας έρχονται. Θα ήμουν απλωμένος. Ποτέ δεν σου είπα ότι θα χωρίσω τη Μαριάννα. Άρα έκανες την πλάκα σου μαζί μου, ρε. Τη γυναίκα μου την αγαπάω. Εκείνη να δούμε αν θα σε αγαπάει μόλις μάθει τι τρέχει μεταξύ μας. Θα πάω τώρα να της τα πω όλα. Όλα! Τράβα! Εμένα θα με συγχωρέσει και θα τα ξαναβρούμε. Εσένα όμως η οικογένεια θα σε πετάξει στον δρόμο. Πάλι μαλάκα! Χαράμισα 2 χρόνια αυτή τη ζωή μου και εσύ με φτύνεις, έτσι! Αρχίδι του κερατά, δεν τελειώσαμε, μαλάκα! Ελένη! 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 Ελένη!
Τι δουλειά έχει αυτό το αυτοκίνητο στη μέση του πουθενά? Κάνα ζευγαράκι θα είναι.